τέταρτη, την τρίτη. Έχω μηχανάκι. Το μοτέρ, το δικό μας. Έχω αερόψη να σε τρέξω. Τρέξτε. Φέρ το μηχανάκι. Φέρ το μηχανάκι. Τι μιλάτε, 26 άλογα. Άμα δεν σε βγάλει ποτέ 38 άλογα, τι θα κάνεις? Θα σε περιμένω εγώ μέχρι να βγάλεις 38 άλογα. Εγώ δεν τρέχω. Βγάλω το μια φορά. Εγώ αν δεν έχω κάτι στα χέρια μου δεν προκαλώ. Δεν προκαλώ. Ξέρω τι έχω και αυτό προκαλώ. Να έχω κάτι τώρα, να ξέρω τι το έχω, να σου τρέξω. Μα δεν το έχεις. Την τρίτη έρχεται το μοτέρ μου. Τρέχω σε λέω. Εγώ όμως σε λέω τι τρέχω. Και σε λέω στείλω λεπτά. Δίνω λεπτά σε αυτόν τώρα. Θέλεις να πάω να βγάλω τώρα? Δεν έχω πρόβλημα. Θέλεις να τα βγάλω? Κάνει το μοτεράκι μου και τις πάρω τηλέφωνο. Πάρε τον αυτό ένα λεπτά, άμα νομίζεις ότι είσαι σίγουρος, τάκ, ένα χιλιάρικο. Αυτό που καταλήξαμε, ότι θα μπω στο Facebook και από αύριο άμα μιλάει το τσουτσέκι, βγαίνει στη γραμμή και ποιος γαμάει και το μάστορά σου και όλους μαζί. Ό,τι έχεις που σας τρέχουν. Ούτε με ενδιαφέρει. Αυτό τώρα το εξουσίδι πράγμα. Τι είναι το φόρε μαλάκα να πει, δεν μπορεί να το μιλήσει. Όχι, αυτό που σε είπα θα Εγώ να το μεταβάσω εγώ. Α, πες το μάστορα. Άντε μωρέ το Τα μαλάκα. τρέχω όλα ρε. Τον είπε, τι άλλο τον είπε. Είπε να πω το μάστορά σου και το μάστορά σου θα τρέχω. Έχω λεφτά για πέτα. Πάρε σου πάνω τηλέφωνο. Πότε? Τώρα. Τι να το πω τώρα? Πες μας ο Γιάννης να σε γαμίσω. Λοιπόν, μίλησα με τον Ξυζή να τον πάρει αύριο μέχρι το μεσημέρι και του μάστορά μου και του μάστορά σου, ό,τι έγινε τα τρέχω. Έτσι είπες. Αυτό είναι. Όχι, αυτό το είπε και το μάστορα σου τον είπε. Και τα δικά μου τα λεφτά και τα δικά μου τα μηχανάκια με κάνουν μάτι για κάνω. Και ποιο το γραμμάει, αρκετά το καλό δεν έκανα. Βγες στη γραμμή και να σε γαμίσω όλους. Με τι βρε. Με αυτά που έχω. Άμα είσαι ψωμάκας έλα να τα πάρεις να τα πάρω. Έλα να δω πόσα αρκίδια έχεις μαλάκα. Θα με δεις. Ναι. Όχι φίλε, θα σε πω εγώ από που πλάει το μπαρμπούνι. Τι να μου πεις βρε τι είναι μαλάκα. Τι να μου πεις ρε βλάκα. Καφέ σου. Τελείωσε ο καφές του μαλάκα γελάδα. Πήγαινε στο τόρι και έκλαιγες μαλάκα και με πέρασε τηλέφωνο αυτό παιδί να σε περάσει. Κλώνεται, έχουμε εδώ ρε. Μην τραβάς, μην τραβάς. Μαλακές. Μην τραβάς για αυτές τα νέα είμαστε. Μαλάκα, οπότε εδώ είσαι. Δεν θυμάμαι τίποτα. Μας πέρασε καμιά φορά αυτός. Πέρασε μία ρε. Ναι. Απ' τις 10 μία. Από τις 10 μία. Και μετά ξαναήρθε και έχασε 500. Να πατήσει για μιλάτε. Οι πράξεις φαίνονται. Ξέρεις πόσες φορές ήρθε στο σπίτι, τελευταία φορά που ήρθε 500 ευρώ το πλήρωσε το μιλικό του. Αυτό το μπουρμπουρμπουρ. Αλλά τώρα το ποτό και φοβάται το ποτό η κότα. Αντί να πάει να τον τρέξει να τον περάσει, φοβάται το ποτό η κότα για γελάδα. Τρέχουν εσύ το μαλάκα. Εγώ? Ναι. Τον τρέχει. Ξέρεις ποιος τον έβγαλε να σε πηδάει. Τον τρέχει. Ξέρεις ποιος τον έμαθε να σε πηδάει. Τον τρέχει. Το μαλάκα και ο κοντός και αυτός και όλοι μπορούν να με γαμίσουν. Εσύ όμως ολόκληρο να γίνεις πούσο δεν φτάνει να με γαμίσεις. Λοιπόν, άμα νομίζω ότι... Τι άμα νομίζεις. Μαλάκα, θα γελάδα. Σταματήσουμε τώρα. Συμφωνήστε μια καλή κόντρα. Με ποιον είναι ρε μαλάκα. Να κλείσουμε μια καλή κόντρα, να πατήσουμε. Σκάψε ετοιμάσου και δεν μηχανά. Με τι ρε, εγώ έτοιμος είμαι αύριο. Αύριο τρέχω. Εσύ με τι τρέχει. Με το δικό μου αυτό το σπίτι. Αερόφυτο. Έχω τα υδρόφυλλα στα τακίδα, τα βάζω πάνω και τρέχω. Δεν φοράς τρόβαλο. Φοράω κι εγώ. Έλα ρε μαλάκα. Είσαι δύναμο είναι. Έλα. Πάμε μαλάκα μόλις το βγάλω. Δεν έχει. Όταν το βγάλεις έλα σε καμίσου. Πες μου 2 μέρες πριν μόνο. Έλα βρε την πετρέλα με έφερες τηλέφωνο και με λέει να τρέξαμε και σήμερα μου λες ο Τσίπας μου έβαλε κόφτες. Δεν το Μαλάκα. άκουσες. Δεν άκουσα τίποτα ρε μαλάκα. Είναι πατάτα και δεν μπορεί να δουλέψει. Ωραία. Ο Τσίπας με έβαλε κόφτες. Τώρα το παίρνω τηλέφωνο έρωτα. Παίρνει ένα χιλιάρικο να τρέξουμε αύριο. Εδώ δεν είναι μέσα. Τότε σκάς και τσιπούνε ρε βλάκα. Άρα βλάκα δεν μου λέει. Δεν πεταμένε. Ρε βλάκα. Τώρα τον βγάζω. Τώρα τον βγάζω τον κόφτο. Το παίρνω τηλέφωνο και τον βγάζω. Δεν φεύγει ρόδο. Αύριο φεύγει μεθαύριο. Για ένα χιλιάρικο. Εντάξει. Έχεις αύριο να με τρέξεις. Όχι δεν έχω. Άμα δεν έχεις μη μιλάς. Ωραία. Δεν μιλάω. Και στο καφεδάκι σου πάνε φάει και ένα γυράκι να είσαι μπουκωμένος Τι να φάω μαλάκα εδώ θα Άντε τα βρε βρέξει ρε βλάκα. γυναικείο σώμα Η ώρα γελάδα μαλάκα. Σταματήστε ρε. Θα σε φτύσω 3 μήνες τρικυμία θα έχεις μάλλον. Δεν θα πάω κολέρα μαλάκα. Μόνο οι πράξεις μιλάνε. Οι πράξεις μιλάνε. Τι μου λες τώρα μαλάκα. Τι να μου πεις ρε βλάκα. Ό,τι και να σε πω ρε μαλάκα θα το πιάσεις. Άμα σε πω 1000 ευρώ θα πεις 2.000. Άμα σε πω 3.000 ευρώ θα πεις 5.000 ευρώ. Πήγες έτρεξες με το πετινάρι, πέρασες. Κράτα τα λεφτά σου. Λέω μπράβο αγόρι μου. Σου είπα που θα τα ρίξεις και θα τα κάνεις πιο πολλά. Σε είπα ευχαριστώ, με κέρασε και καφέ. Όχι, ωραία. Τώρα σε κέρνα ένα καφέ ρε μαλάκα. Δεν είναι ανάγκη από ένα καφέ. Ναι, άκουσε, δεν είπα τίποτα, έρθα εκεί. Σε βοήθησα γιατί τα αρχίδια μου κόντρα θα βλέπατε και εκείνη τη μέρα. Αν δεν ήμουν εγώ, ακόμα και να... Τι, ακόμα και Το καφέ είναι βάρης. Τι θα λέγαμε. Άμα δεν πήγα να τον πω φέρ του μηχανάκι και φέρ τα λεφτά, ακόμα δεν θα βγει και θα μιλούσατε.
Εντάξει ξεκινούσατε. Εντάξει. Επειδή ήμουν εγώ ο καλός ο μαλάκας που είμαι στη μέση, από εδώ και στο 60 μπαίνω να καμάσω να φεύγω τέλος. Θα ρίξει πως είναι, από πού κλάει το μπαρπούνι. Άντε τώρα συμφωνήσατε με κάτι καλό. Όταν κάνει μηχανάκια, Συμφώνησα με το άλλο αερόψυχο. Ποιο ρόψε. Μαυρογόνι. ποιο μαύρο. Ναι, δεν λέει να πάρει δεν τρέχει. Το αερόψυχο δεν θα κάνει. Όταν μπει ο Νίξ και τον μπει ο πάνω σου. Γιατί να κάνεις πιο μεγάλο κύλινδρο, εγώ με 61 σου τρέχω. Άντε ορίστε τώρα βγάλε. Καταλαβαίνεις πόσο μαλακία είναι αυτό που σας μαθαίνω. Και αυτή τη μαλακία που λέτε όλοι 61, 62. Ο ανάπηρος, άκουω άμα πει 61. άμα πει 61 στο YouTube. Θα βάλω κύλινδρο πάνω να τρέξω μάλλον. Ρε, τι θα πει 61. Ωραία. Ρε, τι θα πει 61. Έτρεξε. Εκείνο που έτρεξε προχθές. 5 εκατοστάρικα. 5 εκατοστάρικα. Κύριε Πότρε, το δικό του. 5 εκατοστάρικα. Με ποιο μηχανάκι. Με το δικό μας. Όχι αυτό. Το δικό μας. Το δικό μας. Εμείς δεν έχουμε δικό μας. 61. Τι 61 ρε. 5 εκατοστάρικα. Κάνω μηχανάκι. Με το παιδί του φλάκας με νευριάζεις. Με το παιδί του χοντού τι κάνει τσότι. Δεν θα τρέξουμε. Δεν θέλω. Να πάρω στο ζάρι μου δώσουν την ένα. Όλοι δικό μου το φέρνουν φόδρα πρόβλημα. Θέλω. Τρέχουμε. 5 εκατοστάρικα. Κάμερε,